πέναλτι από εκεί στο Μουλαομέροβιτς που προσπαθεί να ανοίξει το ρυθμό. Κάνει μόνος του την προσπάθεια. Δέχεται το στόπ από τον Ρέμπρατσα. Κάτας για τον Ρότζερς. Βρήκε διάδρομο. 36-24. Κάτας για τον Μπέρκ. Νέο κάρφωμα. 69-51. Η διαφορά πλέον πλησιάζει τους 20. Φιριντσίογλου τον φωνάζουν οι Τούρκοι. Μποντιρόγκα άφησε άγαλμα τον Μπεσόκ, ο οποίος όμως του απάντησε με στόπ. Η τάπα του Κάτας μέσα σε αποθέωση πάνω στον Ονάν. Κάτας, ενώ ανοίγονται οι συμπαίκτες του στις γωνίες, το σούτ για 3 του Κοχ. 74-61. Αυτό θα μπορούσε να είναι φάουλ. Κάτας. Μπέρκ από την κορυφή, jump shoot, σαν σε φάουλ, η βολή, 26-24, μειώνει στο καλάθι ο Παναθηναϊκός. Ο Μπράντοβιτς, σκεφτικός, Φώτσης Αλβέρτης. Κάτας, ωραία για το Φώτση, που αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο νεαρός. 22 ετών, περίσσεψε, στην σημερινή δεκάδα, δεν έχει κάποιο πρόβλημα τραυματισμού. Το περίσσεψε ο Καράκουτης στο Παναθηναϊκό. Ο Κάτας, η σειρά του. Βεβαίως, 46-54. Κάτα σε 9 δευτερόλεπτα. Για 3 πόντους. Μέσα και αυτό. 48-60. Λες και σημαδεύουν τη θάλασσα της Βαλτικής υπέκτας του Παναθηναϊκού από τα 6-25. Εκεί μάλιστα στο μείον 5 και στο συν 5. Ο Παναθηναϊκός πέτυχε 2 συνεχόμενα τρίποντα που ήταν μαχαιριά στην καρδιά των Λιθουανών. Ενώ τώρα ο Κάτας εκτός ισορροπίας θα πετύχει ένα καλάθι. Θα φτάσει ως το lay-up, αλλά θα νικηθεί από τον Εουρέλιο Ζουκάουσκας. Ο Μπέρκ είναι παρόν. Ο Κάτας θα προσποιηθεί. Ο Κάτας που στο δεύτερο ημίχρονο βρήκε ρυθμό. 61-77. Μια διαφορά ουσιαστικά ασφαλείας όσο κυλούσε ο χρόνος. Καλαϊτζής. Κάτας για 3. Νέο τρίποντο. 63-80. Από τον Οντέτ Κάτας. Μιλάει συνεχώς με τον Μπάγκο, τα λέει και με τον Ιτούδη για τα εύκολα καλάθια που δέχεται ο Παναθηναϊκός. Αλλά γιατί φωνάζει τον Καράκουτη. Φωνάζει γενικώς σε όλο τον Μπάγκο, τα ακούει ο Δημήτρης Ιτούδης και τα λέει στη συνέχεια, τα μεταφράζει στους παίκτες του Παναθηναϊκού. Πάμε για τρίποντο με τον Γιασκεβίτσιους. Όμως εκεί το παραλίγο κλέψουμε από τον Κοχ. Να ο Μπέρκ, 2 δευτερόλεπτα. Κάτα στην εκνοή, σουτάρει για 3. Ναι, τρίποντο. Οπότε Κάτα μετράει, λένε οι διαιτητές. Είναι ο Γιασκεβίτσιους, ο Σντόβς, ο Μίλιτς, ο Κόβατσιτς. Εδώ το καλάθι από τον Κάτα στο μακρινό lay-up πρώτου ψηλού του Κόβατσιτς. Κάτας. Χώρο βρήκε, άλλωστε αυτό το κάνει συχνά πυκνά και φτώξε στο τρίποντο. Μπέζες που έχει φτάσει τους 7 πόντους με 4 rebound. Κάτας. Μαρκάρεται αυτό για Σκεβίτσιους. Εκπληκτική σταυρωτή τρίπλα και καλάθι. Τα εύσημα στον Ισραηλινό. Μια απίθανη κίνηση. 27-16 ενώ ετοιμάζεται και ο Χάσιγ Νάντ. Παλιά καραβάνα των ευρωπαϊκών γηπέδων, πρωταθλητής Ευρώπης το 93 στα γερμανικά γήπεδα. Κάτας απαντά με τον δικό του τρόπο για την προηγούμενη αστοχία. Λάρσεν, ο Δανός και Γκνάντ ο Γερμανός έχουν περάσει στις θέσεις των βασικών ψηλών, στη θέση του Στρίλενς και του Σκότ. Κάτας πυροβολή και πάλι από τα 6-25, 40-20, είναι απίστευτο. Ερέρος. Τον Στρίλενς, τον Λούτσιο Αγγούλο, αλλά και τον Ίκερ Ιτούρμπε έχει χαμηλώσει το σχήμα. Ο Σκαριόλο Κάτας για 3. Ναι, 49-25. 14,5 περίπου για τη λήξη. 61-39 πάντα προς το Παναθηναϊκό. Να το κλέψουμε ο Ρέμπρατσα. Ρέμπρατσα, Κάτας και παραλίγο να χάσει δεύτερο τετατέτ. Και καλή άμυνα του Χέμελνιγκ εκεί δεν του επέτρεψε να δράσει. Αυτός που δρά τώρα είναι ο Όντετ Κάτας, πετυχαίνει το πρώτο καλάθι 3 πόντων. Άλλωστε σε τέτοιο επίπεδο ψάχνεται και ο Ζέλιμιρ Μπράντοβιτς. Στους 3 πόντων από τον Κίνγκ, το rebound από τον Μποντίρογκα. Θα επιστρέψει σε λίγο ο Ρέμπρατσα. Η πάσα πίσω από την τρίπλα πίσω από την πλάτη του Μποντίρογκα. Στους 3 πόντων από τον Κάτας, αυτό είναι. 14-22, δεύτερο τρίποντα από τον Ισραηλινό. Άλλωστε με το πέρασμα του χρόνου, μόνο το κρασί γίνεται καλύτερο. Κάτας. Κρατάει τον έλεγχο. Δεν το έχει τόσο τέτοιο ο Μπέρκ. Στου 3 πόντων τώρα από τον Κάτας. Τρίτο. Η μπάλα στα χέρια του Κάτας.
Χαραλαμπίδης που έχει εντυπωσιακό κορμί. 2-10 είναι. Με αντίπαλο το Χατζιβρέτα. Ο Κάτας στην εσωτερική διαδρομή. Η πάσα του στον Ρέμπρατσα που υποπίεση όποιου υπήρχε κοντά του βρίσκει τον δρόμο για το καλάθι. 39-51. Ίσως ο Μπράντοβιτς χρησιμοποιεί ένα παλιό τέχνασμα που λένε οι προπονητές. Στην αρχή στον καλό σκόρερ κοντός για να τον κουράσει και μετά ψηλός για να τον σκεπάσει. Να λοιπόν ένα ρεκόρ που έμεινε ζωντανό παρά τις δύο ήττες του Παναθηναϊκού οι οποίες έγιναν στο ΆΚΑ. Μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι, 14 πόντοι υπέρ των πρωταθλητών. Ο Χάνσελ θα χάσει από τον Κάτας και του Παναθηναϊκού ζήτησαν και φάουλ κατ' όπιση στην προσπάθεια του Χάνσελ και νομίζω ότι είχα δίκιο. 5 περίπου χιλιάδες φίλοι του Παναθηναϊκού έχουν δημιουργήσει μια ωραία ατμόσφαιρα. Κάτας εκτός της ισορροπίας στο σούτ περί Ποτιρόγκα. Κάτας διστάζει για το τρίποντο, για το δίποντο και μάλιστα εκτός ισορροπίας όμως το επιχειρεί και ευστοχή. Εδώ βλέπετε τον Ισραηλινό, εκπληκτική σταυρωτή τρίπλα. Σούτ εκτός ισορροπίας, να ο Ισραηλινός. 2-3. Κάτας, Ποντιρόγκα. Πάει για τον πάσιμο τόσο ώστε να αφήσει χώρο για τον Κάτας να πυροβολήσει, να βομβαρδίσει το καλάθι των Τούρκων. Πέρσι, μπας στη γωνία, Κονούκ. Μπας δεν διστάζει, σουτάρει από τα 6-25, κακή επιλογή, προσπαθεί ο Κονούκ εκεί που είναι μόνο ο Ποντιρόγκα. Πολύ ωραία με το ένα χέρι για τον Κάτας. Προϋποθέσει για μια θεαματική επίθεση, Κάτας αφήνει την μπάλα στο καλάθι, καλάθι και φάουλ. Και τα τελευταία χρόνια, έχοντας πλέον γίνει κάτοχος του τουρκικού διαμαρτυρίου, είναι στη βασική πεντάδα της Τόφας Προύσας. Κάτας, δύσκολη προσπάθεια, το καλάθι μετρά. Που θεωρείται ότι μπορεί να κερδίσει ένα μάτς. Αφού βάζει 83 πόντους. Θα πρέπει οπωσδήποτε να κλείσει την ψαλίδα το rebound. Έχει τα διπλάσια Real, 12 έναντι 6. Jump shoot από τον Odet Katas. 53-49. Τρίτη συνεχόμενη επίθεση για τον Παναθηναϊκό. Katas θα σουτάρει για 3, ναι. Παναθηναϊκός θα μειώσει στον ένα πόντο εκεί που φάνηκε το μάτς να του ξεφεύγει. Κάνει με ένα πόντο, αλλά έχει τα 15 από τα 16 δευτερόλεπτα που μένουν. Rogers, ναι. Να το καλάθι, 64-63 ο Παναθηναϊκός πήρε προβάδισμα, αλλά μένουν στη Ρεάλ 8 δευτερόλεπτα. Τζόρτζεβιτς, η τάπα από τον Κάτας, το κλέψιμο από τον Ρότζερς. Σε μάθημα πάντα ο Παναθηναϊκός από το ξεκίνημα. Ρέντλ για 3, αστοχή ψηλά, ο Ρότζερς μαζεύει το rebound. Ενώ ζητάει ο Πέσιτς time out, θερμότητα ευκαιρία. Κάτας και ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να πέρασε μπροστά. Το πραγματοποιεί με τον Οντετ Κάτας, πάντα ζεστό χέρι. Ο Ρότζερς για τον Κάτας, ο Αλβέρτης στην κορυφή για τον Κάτας και πάλι ο οποίος θα σουτάρει για 3, βάλαν όλοι ιδέα, βάλει και ο Κάτας. Γκοτιέ, Φώτσης. Για τον Κάτας. 84-47. Και καλό σουτέρ. Ο Κάτας ανταποδίδει 44-47. Ποντίρογκα. Ο Κάτας διείσδησε, εύκολη υπόθεση αφού τραβήχθηκε ο Αλεξάνδερ, φοβήθηκε το φάουλ. 62-68. Ξανά Κοφ. Κάτας. Πέμπτο σκρίνα το Ρέμπρατσα. Γυρίζει πολύ ωραία την μπάλα. 17-17. Κάτας. Ο Αλβέρτης ελεύθερος, δεν θα χάσει την ευκαιρία. 14-12 και τώρα ο Ποντιρόγκα. Για τον Κάτας. Ο Μπέρκ από την κορφή της ρακέτας, ένα καλό σουτ και ισοπαλία, 14-14. Πάντα Κάτας για τον Ποντιρόγκα. Ψάχνει το διάδρομο, βγάζει έξω στον Κάτας. Αυτός διεισδύει, πασάρει έξω από τον Ρέμπρατσα που θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι του Ολυμπιακού. Πάντα ο Κάτας, πάσα για τον Μπέρκ, ο οποίος θα πετύχει το καλάθι. 22-25 μετά την μία βολή του Σέλλορς. Ο Καράγκουτης στο παιχνίδι μαζί με τον Μπέρκ άλλαξε και τους δύο του ψηλούς ο Μπράντοβιτς. Κάτας.
για τον Γιώργο Καράγκοντι που στο γνωστό του περιβάλλον εδώ παίζει από παιδί. Κάτας. 2 στα 11 ή 1 στα 11. 2 στα 11. Ένα τρίποντο για τον Παναθηναϊκό μετά από 20 και πλέον λεπτά. Του έκανε τώρα ο Μπράντοβιτς με την άμυνα. Σημασία έχει ο κάθε προπονητής τι έχει απέναντί του. Βέβαια. Ο Κότσης υποπίεση. Θα πετύχει ένα νέο τρίποντο για τον Παναθηναϊκό. 8 και 51 για το τέλος του παιχνιδιού. Ο ΠΑΟΚ μείωσε στους 14. Η ασίστ στον Μάγλο από τον Κάτας. 3 και 48 ακόμα. Κάτας. Ψάχνει για ελεύθερο παίχτη. Βρίσκει τον Αλβέρτη που στάρει για 3. Παλιά μου τεχνικό σκηνό. Αστόχησε και σε δεύτερη προσπάθεια με ταμπλό ο Τίνος Αγγελίδης. Κάτας με ταμπλό. Στον πρώτο γύρο των play-off. Κάτας. Που στις δύο τελευταίες φάσεις ακολούθησε την τακτική του ένας εναντίον όλων. 4 και 50 πριν το τέλος του ημιχρόνου. Η Μπουντούτσνο συνεχίζει σε ζώνη. Και ο Κάτας βρίσκει στόχο, δηλαδή με την αρχική πεντάδα με τον Μπουλάτοβιτς στην θέση του Τομάσεβιτς. Θέλει το μικρόφωνο ο Νίκος Κορόβιλας, ενώ ο Κάτας πετυχαίνει το πρώτο σουτ στο δεύτερο ημίχρονο και μάλιστα. Ο Κάτας για 3 είναι εύστοχος ο Ισραηλινός, 34-26, καλάθι μετά από πολλή ώρα για τον Παναθηναϊκό. Μετά... για 3, εύστοχος, 75-59, αλλά μου φαίνεται ότι ξύπνησε κάπως αργά ο Ισραηλινός, που πάντως φτάνει τους 12 πόντους. Η προσποίηση και το σουτ άστοχο από τον Βλάντιμιρ Κριστίτς, τον βασικό playmaker της ομάδας. Κάτας. Ωραία στα πρώτη τρίπλα. Και θέμα αντίπαρα τον Ρέμπρατσα. Βήματα και από τον Γιρίτσεκ που σφυρίζονται η τάπα. Από ποιον? Από τον Κάτας. Το είδαμε και αυτό. Τζεντίλε, το σκρίν από τον Ρότζερς. Κάτας δεν διστάζει να στάρει για 3. Ναι, 36-29. Η διαφορά πετάει στους 7, 48-31 από την εύστοχη ελεύθερη βολή του Ρέμπρατσα. Κάτας πηδάει ψηλά, ένα ακόμη rebound για τον Βραχίσωμο. Μικρό το δέμας και μόνο Κάτας, ο οποίος κάνει απίστευτα πράγματα και νομίζω ότι αξίζει το χειροκρότημα. Πάμε και στον Νίκο Κορόβιλα. Ο Ζέλικο Μπράντοβιτς σκέφτηκε ότι ίσως πήρε το time out αυτά τα τελευταία δύο λεπτά για να εφαρμόσει κάποια συστήματα. Ίσως πίεση το τρίποδο του Κάτας βέβαια. Την πρόκριση στο Final Four, η Μπολόνια που έκανε το break στον πρώτο αγώνα επί της Μακαμπή. Στους τριών πόντων από τον Νότεφ Κάτας, ο Παναθηναϊκός περνάει μπροστά με τον Ισραηλινό. Παίρνει το screen από τον Γιαννούλη, αλλά ξέφυγε από τον center του ΠΑΟΚ. Έγινε το λάθος και τώρα ο Παναθηναϊκός με τον Κάτας που θέλει να φτάσει μέχρι το lay-up. Τα καταφέρνει, δεν πετυχαίνει το καλάθι μόνο, κερδίζει και το foul, δικαίωμα και για μία βολή στον Κάτας. Φτάσει μέχρι το lay-up και θα πετύχει το καλάθι, 17-29. Αλβέρτης, 48 δευτερόλεπτα ακόμη. Κάτας, παίκτες του ΠΑΟΚ δεν επιλέγουν να κάνουν φάουλ. Κάτας θα φτάσει μέχρι το lay-up, θα ευστοχίσει, 58-67. 27-29. Κάτας τώρα. Πολύ δύσκολο καλάθι, καθώς ο Διαμαντόπουλος αμύνθηκε σωστά στον αέρα. Απίστευτα βαθύ ο Πλωστάσιο. Κατάφερε να ελέγχει το παιχνίδι από το πρώτο έως το τελευταίο του λεπτό στο οποίο έχουμε μπει τώρα. Κάτας στο drive, 52-71. Ο Rivers, ο οποίος την προηγούμενη εβδομάδα κατά της Alba πέτυχε 20 πόντους. Θα απαντήσει ο Ρέμπρατσα με ένα εύκολο και εύστοχο σούτ. Rogers, Κάτας, Ότσις. Πολύ ωραία πάσα του Ισραηλινού στον Μπέρκ, ο οποίος παίρνει φορά και καρφώνει με όλη του τη δύναμη. Να το στον Μπέρκ. Ζήτησε πάντως και βοήθεια στο μαρκάρισμα του Κόβατσιτς στον Ρέμπρατσα. Δηλαδή οι ψηλοί να έχουν το νου τους όταν η μπάλα πηγαίνει στο Ρέμπρατσα να το βοηθάνε. Ο Ρόντζερς πάντα θετικός. Και του Χέρμαν Χάρις που έπαιξε να φεγγάρει στο Φίλιππο Θεσσαλονίκη. Όλοι αυτοί ήταν σχεδόν μια γενιά. Ρόντζερς
Έχει το σου τριών πόντων. 45-61. Η μπάλα μπήκε και βγήκε. Μπέρκ, baseball πάσα. Σαν πορτοκάλι κρατάει ο Μπέρκ την μπάλα στα χέρια του. Έχει τεράστια χέρια ο Μπέρκ. Τεράστια δάχτυλα. Κάτας για τον Μπέρκ και θα φιλοδωρήσει ο Γερμανός με ένα κάρβωμα. Ενδεχομένως λιγότερο εντυπωσιακό από ό,τι περιμέναμε. Ρότζερς για τον Κάτας με τον Λουκόφσκι αντίπαλο. Ο Ραντμάνοβιτς μετά την έξοδο του Μποντιρόγκα έχει πάει στον Αλβέρτη. Ο Κάτας περνάει. Ωραία στον Μπέρκ. Ο Μπέρκ θα φτάσει στο καλάθι. Σε 2,5 λεπτά να πετύχει 20 πόντους. Κάτας για τον Μάγλο που έκανε αυτό που έψαχνε τόση ώρα να καρφώσει. Κάτας και πάλι. Η πάσα στον Κοχ μόνος για τρεις. Είναι εύστοχος, σας το είπαμε, είναι εξαιρετικός σουτέρ. 40-52 μετά από 2 λεπτά και 15 δευτερόλεπτα στο δεύτερο ημίχρονο. Ρέμπρατσα με ταμπλό. 41-38 η διαφορά στους 3 ξανά για τον Παναθηναϊκό. Το κλέψιμο του Κάτας προϋποθέσεις ευνηδιασμού. Φώτσης το κάρφωμα μπροστά στον Τόπιτς. Μέσα. Οι Ιουκοσλάβοι συνεχίζουν την επίδειξη τριπόντων. 6-7. Έξοχη πάσα ασίστ του Κάτα στον Μποντιρόγκα. Διεθνής Ιουκοσλάβος. Κάτας. Για τον Μποντιρόγκα προσπείτε. Θα πετύχει ένα εύκολο καλάθι ο Ντέγια Μποντιρόγκα. Είναι ο Πρκάτσι ψηλά, μένει μόνο στο μαρκάρι ο Ρότζερς, ευκαιρία για σουτ τριών πόντων και ο Αμερικανός δεν αφήνει την ευκαιρία να πάει χαμένη. Κρίμα αυτό το παιδί να μην μπορεί να δείξει πραγματικά το μεγάλο ταλέντο. Ο Ντιρόγκα έξοχη ασίστ. Ο Τζενάρο Κολούτσι. Δεν υπάρχει ακόμα σκόρα από πλευράς Παναθηναϊκού. Η μπάλα προηγείται 2-0 και τώρα ο Ζένικο Ρέμπρατσα. Θα ισοβαρίσει σε 2-2 ώρες το βράδυ. Την πόνα που διαδέχτηκε τον Βίνκο Γέλοβας. Υπάρχει που ήταν ο καλύτερος όταν ήταν εν ζωή ο Ντράζε Πέτροβιτς φίλος του. Στου τριών πόντων από τον Τζόνι Ρότζερ. Για να δούμε αν έχουμε μια αλλαγή στα πλάνα του Ιβκοβιτς. Ανέθεσε στον Μπούι να μαρκάρει τον Μποντιρόγκα ή απλά βγήκαν έτσι τα μαρκαρίσματα για λίγο. Όχι, όχι. Το μαρκάρει πραγματικά έτσι. Αν και συνέχεια η Άκη παίζει ζώνη. Πάντα με σχήμα με δύο κλασικά γκάρ, τον Κοχ και τον Κάτας επί του προκειμένου. Να ο Κάτας που για δεύτερη συνεχόμενη φορά κερδίζει αυτή τη φορά και μάλιστα χωρίς πίεση τον Χατζή στις προσωπικές του μονομαχίες, διαφορά στο συν 5. Ρότζερς. Νομίζω ότι είναι πάλι ζώνη από την ΑΕΚ. Ναι. Κάτας στέκεται και στο τάρι για τρεις. Ο Ισραηλινός που έχει δώσει λύση στην επίθεση. Και έχω την αίσθηση ότι τον θυσιάζει ο Ιβκοβιτς επειδή και ο Ντικούδης πάει καλά και ο Κακίουζης όπως είναι ο Μποντιρόγκα στο παρκέ πρέπει να τον μαρκάρει. Δημήτρη, νομίζω ότι όχι, ναι, απλά λέω το εξηγώ τους λόγους που πιθανώς γίνεται αυτό. Ο Κάτας συνεχίζει να βρίσκει το στόχο έξω από τα 6-25. Ρότζερς. Ο περσινός Ερυθρόλευκος που επιστρέφει στο στάδιο ειρήνης και φιλίας ως αντίπαλος. Ο Κάτας το πρώτο σουτ και το πρώτο καλάθι του αγώνα. Πάντα Μποντιρόγκα για τον Κάτας. Το screen από τον Μπέρκ. Κάτας ξεφεύγει από τον Τόμιτς, πάει για το lay-up και τα καταφέρνει ο Ισραηλινός. Ο Κάτας θα πετύχει ένα εντυπωσιακό lay-up τρυπώντας την άμυνα του Ολυμπιακού. Μποντιρόγκα. Κοχ. Ρότζερς για τον Κάτας που θα σουτάρει για τρεις και θα ευστοχίσει 15-19. Μια δύσκολη προσπάθεια. Ο Ρέμπρατσα θα διώξει την μπάλα κανονικά και ο Κοφ θα δώσει για τον Κάτας. Στο lay-up αυτή τη φορά είναι εύστοχος. 42-47. Ο Κάτας ανταποδίδει αμέσως στο τρίποντο του Μασλαρινού, 45-50. Πάντα ο Έντουαρτς. Θέλει να τα κάνει όλα μόνος του και θα χάσει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Δεν ήταν λογική εκδήλωση σε επίθεση αυτή. Ο Κάτας βεβαίως θα εκμεταλλευτεί την ευκαιρία που του δόθηκε. Κάτας και Μποντιρόγκα. 4 δευτερόλεπτα. Ο Κάτας θα σουτάρει για 2 και θα ευστοχίσει 64-67.
Περιστέρη τώρα είναι σε ζώνη. Ναι. Έτσι φαίνεται, ναι, ναι, αλλά ναι. Τέσσερις ζώνη, ένας μαλτουμάλ. Ναι, τέσσερις ένας, όπως τα είπες. Ο Τσαρτσαρίς ακολουθεί τον Μποντιρόγκα, οι άλλοι παίζουν ζώνη. Ο Κάτας όμως με προσωπική ενέργεια θα αυξήσει τη διαφορά 30-34. Κοχ για τον Φώτση που παραμένει στο παρκέ με τα 4 του φάουλ. Κάτας για τον Κοχ. Ξανά Κάτας. Δοκιμάζει ενστάση για 3. 65-50. Ωραία προσπάθεια. Μάλλον θα έλεγα θαυμάσια προσπάθεια από τον Κάτας. Ο Φώτσης για τον Ρέμπρατσα. Προσπαθεί να πλησιάσει, δεν μπορεί. Φώτσης μπερδεύεται. Θα βγάλει έξω στον Κάτας. Αυτός ελεύθερος, αλλά από πολύ μακριά. 35-18. Ο Ιβκοβιτς ζητάει πιο πιεστική άμυνα, ίσως να τον είδατε. Στο κάτω μέρος της εικόνας. Κάτας. Τον Τικούδη ξαφνικά μπροστά του. Πέρασε και η δουλειά του πλέον ήταν πολύ εύκολη. 36-40 ο Παναθηναϊκός στο συν 4. Κάτας. 39-44 από τον Ισραηλινό και time out για την ΑΕΚ. 6,5 λεπτά πια για να μάθουμε τον κυπελούχο Ελλάδας για το 2000. Τον πρώτο κυπελούχο του νέου Millennium. Αν σας αρέσουν αυτά. Κάτας θα πετύχει το καλάθι με αυτό το ψιλοκρεμαστό lay-up μπροστά στον Τσακαλίδη. 43-46. Ένα λεπτό και 7 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Ο Μπούι ανύπαρκτος ως τώρα στο παιχνίδι. Ο Κάτας δίνει και πάλι προβάδισμα στον Παναθηναϊκό στα 56 δευτερόλεπτα. Ρότζερς για τον Κάτας. Μποντιρόγκα με αντίπαλο πάντα τον Blue Edwards. Καλαϊτζής διστάζει. Ο Ρότζερς για τον Κάτας, αυτός πιο αποφασιστικός. Θα σημαδέψει για 3. Μποντιρόγκα για τον Κάτας. Αυτός με αντίπαλο τον Αντέμενσα. Σουτάρει για 3 ο Ισραηλινός και θα βρει το στόχο. Μόλις το δεύτερο καλάθι του Παναθηναϊκού στο δεύτερο ημίχρονο. Δύο εύστοχες εννοώ. Κάτας παίρνει το σκρίν από τον Ρέμπρατσα, ελευθερώνεται. 57-59. Ο Μπλατ είναι σκοτεινάτος, εδώ είναι ο ποινικές. Το είδαμε και αυτό. Το είδαμε και αυτό. Στον βοηθό του, ο βοηθός ήταν αυτός. Κάτας για 3, για να δούμε. Ναι! Είναι σημαντικό αυτό το καλάθι από τον Ρομπέρτ Κάτας. Πάμε, είναι μεγάλο σκόρε. Μεγάλο σκόρε από τα 6-25. Και μειώνει ακόμη περισσότερο. 57-63 και 50 για τη λήξη. Φινάλε πάντως όχι για καρδιακούς. Μεγάλο παιχνίδι από δύο μεγάλες ομάδες. Κάτας από τα 7,5. Είναι εύστοχος! 63-57. Από ένα συγκλονιστικό στο δεύτερο ημίχρονο ο Ρομπέρτ Κάτας.